Μπράβο. Μην με πήγαινε. Καταλάβα. Οκ, πάμε κάτω. Για το τι συνεχίζεται σε εξέλιξη πάντα δεν σταματάμε. Το πόσο τετράλεπτο είναι το ελεύθερο. Μετά θα σας πούμε. Πάμε κάτω. Εντός το σκηνή καλά. Έχουμε θέσεις. Μπράβο. Εδώ, πιάστηλα, εύκολα. Μπράβο μου. Ένα παράθυρο. Το κάτω παράθυρο. Γιατί άμα το γυρίσει ανάποδα, είναι το παράθυρο μένα, αλλά το κάτω μένα. Το κάτω παράθυρο. Είναι για τους κοντούς. Είναι το παράθυρο των κοντών. Είχαμε αυτές δύο πέναλτι. Δύο πέναλτι. Και καλή πες με το γάμα. Μπουκάρει μέσα, το άλλο απευθείας. Και μου κοίταγε καλά του λέει μην κοιτάς. Χτες τι ήταν, μικρή Ναι, ήταν μικρή. Πάμε. Ήρθα και εγώ γιατί μάθα κομμάτι. Μάθημα λέει, ξέρεις τι ώρα γυρίσαμε. Τι ώρα γυρίσαμε? 4:30. Ποιος? Και περιμένω να αργούμουν εγώ. Πήγαμε εκεί σε αυτό, εκεί με τη μουσική που σου λέω. Έτσι μην ακούγεται εδώ. Τελευταίο. Αυτό είναι ρημάδι. Τώρα θα σου πω. Μπράβο. Το σχολιασμό θα τον ακούσουμε μετά, Ναι, βέβαια έχει σχόλια. Λέω τι είναι αυτά που κάνει ο Γεωργόπουλος και κάνει τέτοια. 4 λεπτά ελεύθερα. Πάμε, Αγίτη. Ελεύθερα εγώ στο πρακτικό. Στο ακουστικό. Μπράβο. Πιο καλά, πάμε, έλα. Πάμε. Άλμα καλό, πάμε, ναι. Μπράβο. Πάμε. Καλό άλμα, έλα. Τελευταίο. Άμα δεν την πάρεις το παράδειγμα. Πάμε. Καλό Μιμή. Μπράβο. Ευχαριστούμε πολύ.